Άμα δεν ανοίξει το καπάκι. Πού να πιεις και τσίπρο. 2 ώρο στο ψυγείο. Τόσο πολύ. Άστο ρε Χριστιανέ. Άστο και. Βάλε. Πάρε και εσύ το υπόλοιπο. Ή πάμε. Τι είπα να το πάρω. Το είχα να το πάρω αυτό το πράγμα. Γεια και χαρά, καλή μας φίλοι. Γεια σας και από μένα. Γεια σας και από μένα. Είμαστε η αδερφή Μαλιόρα. Εγώ είμαι ο Γιώργος και από εδώ ο αδερφός μου ο Ανδρέας. Μαζί σχεδιάσαμε και κατασκευάζουμε τις ψισταριές Άμπερκιο. Και από εδώ ο στενός συνεργάτης και πάνω απ' όλα φίλος, σεφ και συγγραφέας βιβλίων γαστρονομίας Γιώργος Καραγιάννης, που θα μας δείξει σήμερα ένα κοτοπουλάκι ανοιχτό, στη σχάρα. Ελαφρύ. 2 κιλά. Μόλις ακούει ελαφρύ, γυρνάει το μάτι του. Λοιπόν, έχουμε 2 κιλά κοτοπουλάκι, μια εύκολη συνταγούλα, πολύ νόστιμη, εύπεπτο, νόστιμο, τα πάντα όλα. Τη φτυρόγα να ξέρεις την τρώμε εμείς. Μία εγώ, μία ο Ανδρέας. Κάποιος θα φάει το λαιμό σήμερα, γιατί και εγώ τη φτυρόγα τρώω. Δεν έχει. Φάει εσύ το σβέρκο, θα φάω τη μία φτυρόγα. Επειδή με έκοψε πια να πάω τη μάσκα εμείς. Λοιπόν, για πάμε στο παρασύνθημα. Λοιπόν, έχουμε πολλά καρικεύματα. Να τα πάρουμε τη σειρά ξεκινώντας από το αλάτι. Θα τα βάλω περισσότερο εδώ πέρα γιατί τα έχουμε ήδη τριμμένα. Περισσότερο για να τα αναμίξω. Θέλουμε για 2 κιλά που είναι αυτό περίπου, θέλουμε 10 γραμμάρια αλάτι. Και αν θέλουμε στο τέλος συμπληρώνουμε. Τα μπαχαρικά να πούμε εδώ μπορεί να είναι πολλά, αλλά σημασία πάντα έχει η ισορροπία. Η ποσότητα που θα βάλουμε στο τέλος να έχουμε ένα ισορροπημένο αποτέλεσμα. Πολύ σωστά. 1 γραμμάριο τρούμπι. 1 γραμμάριο δυόσμο. Αποξηραμένο δυόσμο. Αποξηραμένο, ναι. 1 γραμμάριο ρίγανη του βουνού. Καρδιτσότικη. Όχι, δεν έχουμε στον κάμπο. Δεν έχεις το καρδίτσα. Άντε πυριώτικη. Απ' τα άγραφα. Απ' τα άγραφα, ναι. Στον κάμπο εμείς είμαστε καμπίση. Απ' τα άγραφα είσαι εσύ. Λοιπόν, 3 γραμμάρια κάρι. Ένα καλό απαλό κάρι. 2 γραμμάρια σουμάκ. Επιλέξτε το κάρι. Αν δεν χρησιμοποιήσετε τη δική μας συνταγή που έχουμε δείξει πολλές φορές, επιλέξτε ένα κάρι να μην είναι καυτερό. Δεν θέλουμε να βγει πικάντικο. Τώρα αυτά είναι και θέμα γούστου. Λοιπόν, 2 γραμμάρια κόλιανδρο. 1,5 γραμμάριο λεμονοπίπερο. 1,5 γραμμάριο σκόρδο σκόνη γκρανουλέ. 1,5 γραμμάριο μπούκοβο γλυκό και 1,5 γραμμάριο πάπρικα γλυκιά. Τέλεια. Λοιπόν, αυτά τώρα δεν χρειάζονται ιδιαίτερο χτύπημα, απλά ανακάτεμα. Γρήγορα, γιατί ο Ανδρέας είχε γρέψει. Να τα ανακατέψω, να πάνε ομοιόμορφα. Εδώ που τα λέμε και τι πειράζει με αρχή σου. Όχι, πειράζει. Λοιπόν, πάμε. Τυπημένα τα κοτοπουλάκια μας για να απλώσουν. Ρίχνουμε πρώτα από τη μία μεριά, καρικεύουμε. Ομοιόμορφα. Εξαιρετικό άρωμα. Μοσκοβολάει. Ναι. Να το κάνεις μια τούμπα. Ρίξτε το λίγο ακόμα. Μην το λυπάσαι, να μοσκοβολάει. Άντε, να το μοιράσω. Άντε. Το ξανακάνουμε πάλι μια τούμπα, δεν χαλάει και τίποτα. Πάμε. Κάτσε να το βάλουμε όμορφα. Αφήστε το περισσότερο από μέσα που είναι το κρέας φαίνεται. Εκεί θέλει και το περισσότερο μπαχαρικό ουσιαστικά για να μπορέσει να τραβήξει πιο εύκολα τα αρώματα. Τώρα. Έχουμε μουστάρδα ομοσπονδίας 30 γραμμάρια. Απαλή. Μπορείτε να βάλετε και πικάντικη. Ό,τι θέλετε. Πάρε εσύ να μην πληρώνω εγώ χέρια. Ορίστε. Έτσι. 30 γραμμάρια ή και λίγο παραπάνω όσο χρειάζεται για να κάνετε καλή επάλυψη, να μείνει δηλαδή απάνω. Βάλτε παραπάνω μουστάρδα,
περίπου. Ναι, θέλουμε περίπου θα πάει. Έχω 30 εκεί. Άμα δεν ανοίξει το καπάκι. Πού να πιεις και τσίπρο. Έλα, φτάνει. Λοιπόν. 40 γραμμάρια. 2 κουταλιές γεμάτες της σούπας. Ήταν αυτό. Και το ραδάκι μας. Ηλιέλαιο Ομοσπονδίας 50 ml. Τέλεια. Και από την άλλη μεριά. Παντού λαδάκι. Δείξτε. Σιγά σιγά να πάει ομοιόμορφα παντού. Πάμε και θα τα λείψω. Έτσι. Κάνουμε άλλο ένα μασαζάκι. Η Ομοσπονδία έχει πάρα πολλά προϊόντα που είναι χρήσιμα για τον ψήστη. Από λάδια, μουστάρδες, κέτσαπ, πικάντικα, απαλά, διάφορες σως και συνέχεια θα εμπλουτίζει την γάμα. Θα βοηθήσουμε κι εμείς. Και βασικά είναι πραγματικά νόστιμα. Έτσι. Τώρα εδώ μπορεί να μείνει και κανένα 2 ώρο στο ψυγείο. Τόσο πολύ. Κουτόπλου Ή είναι. καμιά ωρίτσα εκτός ψυγείου, αν έχετε κάποιον ανυπόμονο Εκτός ψυγείου. σαν Σαν τον τον Ανδρέα. αδερφό από εδώ. Σου άλυψα και τη φτερουγίτσα αυτή την δική σου να γίνει πιο νόστιμη. Του βάλα πιο πολύ μπαχαρικό. Τέλεια. Είμαστε έτοιμοι. Τα αφήνουμε μία ωρίτσα εκτός ψυγείου και μετά ψήνουμε, ή 2 ωρίτσες μέσα στο ψυγείο να μαριναριστεί, να τραβήξει τα αρώματά του και μετά ψήνουμε. Πολύ ωραία. Πήγαμε. Ωραία. Πάμε. Βάλε. Τι με έβαλες. Τι έβαλες? Αφού δεν πίνεις που δεν πίνεις. Δεν πίνεις καλά, λέει. Βάλε αυτή που παίρνει. Άστο ρε Χριστιανέ. Άστο κύριε. Βάλε το. Πάρε και εσύ το υπόλοιπο. Ή πάμε. Ορίστε. Έχει λαϊδάτη μετά. Άντε, γεια μας. Γεια Γεια μας. μας. Γεια σας παιδιά. Γεια σας παιδιά. Τώρα πάλι Σε έβαλα τα ρεβίθια τα ρεβίθια του φίλου μας. του φίλου μου στην Ομοσπονδία τα αποτιμώ τώρα. Μου βάλες ψάρι για να μην φάω. Φάει ψαράκι αφού το τόσο. Άσε τώρα σε. Άσε να φάω εγώ τόσο. Μπάσκο. Άμα δεν τρώτε ψάρια παιδιά, να πιάνουν μιζέλες με ψάρια. Να μην απλώνει τη χέρια εύκολα. Θα σε τακτοποιήσω εγώ. Πάω να δοκιμάσω. Πάει στο ψαράκι. Το ρεβίθι είναι πολύ ταιριάζει πραγματικά. Το ρεβίθι ταιριάζει. Ναι. Πάμε. Άντε γεια μας. Γεια μας. Γεια σας παιδιά. Γεια μας. Μικρή φωτιά άναψες. Πάμε. Άσε Άναψε τώρα αυτό αυτά και και πήγαινε να λοιπόν. ψήσεις. Άμα Τα άναψες, τώρα θα είσαι πιω. σίγουρος, να είσαι σίγουρος για το. Άσε να τσιμπήσω με τον Γιώργο γιατί τώρα βατικά μου βάλε. Γιώργος δεν πίνει που δεν πίνει, δεν πάει εσύ. Τι κουνάς το κυβάρε. Λίγο Θα κάνουμε μια εκπομπή να σας δείξουμε έναν μεζέ και τα συνοδευτικά του μεζέ. Το έχουμε υποσχεθεί. Λοιπόν, σύντομα. σύντομα. Άντε, γεια μας. Γεια μας. Γεια μας. Γεια σας παιδιά. Γεια σας παιδιά. Ψήνουμε σε μέτρια φωτιά, Προς δυνατή. γι' αυτό αν τα κάρβουνα εκπέμπουν μεγαλύτερη θερμότητα, είναι πολύ δυνατά δηλαδή, τα σταχτώνουμε όπως έχουμε κάνει εμείς εδώ τώρα. Και πριν να κάψει καλά η σχάρα μπορούμε να βάλουμε το κοτόπουλο πάνω. Αυτή τη στιγμή να πούμε ότι για αυτή τη φορά ψήνουμε με μπρικέτα. Ναι, Είναι μια μπρικέτα που δεν έχει πρόσθετα για να δεθεί και αυτό πρέπει να κοιτάτε σε κάθε συσκευασία που παίρνετε. Να μην έχει πρόσθετα κατά το δέσιμο. Ήγη και είναι η ώρα. Βάζουμε, όταν πρόκειται να ψήσουμε ολόκληρο κοτόπουλο, αυτό που λέμε πεταλούδα ή κομμένο στη μέση, το βάζουμε πρώτα να ψηθεί από την εσωτερική μεριά, όχι από την πέτσα. Για να πάρει λίγο εσωτερική θερμοκρασία Ακριβώς. και να μην πάρει χρώμα η πέτσα μας. Λοιπόν. Έτσι. Να ανοίξουμε έτσι και τη φτερουγίτσα στηρουγίτσες πρόχειρες. που αρέσει στο φίλο μου τον Ανδρέα. Να μην έχουμε γκρίνιες. Το κοτοπουλάκι μας έχει αρκετή υγρασία, έχει την πέτσα από πάνω που το προστατεύει. Και βέβαια το προστατεύουν και τα μπαχαρικά μας Έτσι. και η μουστάρδα που έχουμε κάνει επάντηψη. Γιατί για να γλιτώσουμε από τα κακό κείμενα του ψητού, τα μπαχαρικά είναι το α και το ω, Βέβαια, γιατί μας προστατεύουν. Πιστεύω ότι θα πάρει και πάρα πολύ ωραίο χρώμα. σίγουρα. Τα αφήνουμε να πάρει καλά πρώτα. Να τραβήξει όσο περισσότερη θερμοκρασία εσωτερικά. Έτσι. Οπότε να μην αναγκαζόμαστε να αφήνουμε πολλή ώρα την πέτσα που αρπάζει, να το πούμε εύκολα, Έτσι. για να αποφύγουμε
το καρβούνιασμα, αυτό το υπερβολικό ψήσιμο, το μαύρισμα που είναι και ανθυγιεινό. Δεν ψήνουμε μόνο νόστιμα με το κάρβουνο, ψήνουμε και υγιεινά. Το γύρισμα στα 5 λεπτά, όταν έχουμε μέτρια προς δυνατή φωτιά. Λοιπόν, να κάνουμε ένα γυρισματάκι ακόμα, λίγο πιο σύντομο αυτό, από την πλευρά της πέτσας. Γιατί δεν θέλουμε να τα αφήσουμε Να αρπάξει. να αρπάξει. Τώρα αν δείτε ότι έχετε περισσότερη φωτιά σε μια πλευρά της χάρας από ότι στην άλλη, μπορείτε να στο επόμενο γύρισμα να αλλάξετε και τις θέσεις. Να έρθει αυτό εδώ και αυτό εδώ. Θα το βγάλουμε με θερμοκρασία 75 περίπου βαθμούς. Είμαστε στους 73 και μετράμε στο στήθος που είναι το πιο χοντρό. Θέλουμε 3-4 βαθμούς ακόμα και στην αναμονή που θα το αφήσουμε 7-8 λεπτά θα ανέβει και άλλο η θερμοκρασία. Το άλλο ήταν πιο λεπτό το κομμάτι και το βγάλαμε λίγο πιο γρήγορα. Λοιπόν, είναι έτοιμο και αυτό το κομμάτι μας, έχει πιάσει κοντά στους 75 βαθμούς και το βγάζουμε εδώ και το παρκάρουμε μαζί με το άλλο. Αφήστε το να πιάσει, να έρθει σε θερμοκρασία να τρώγεται, όχι θερμοκρασία βάση του Ανδρέα, βάση δικιά μου. Οπότε θέλει 7-8 λεπτά οπωσδήποτε να παραμείνει εκεί. Θα ξεκινήσουμε αυτό εγώ πρώτα. Βιάζεις κιόλας. Δεν θα μου τη βάλεις τη μουστάρδα και θέλω λίγο. Άντε. Ορίστε. Πάρε εσύ. Και είπα να το πάρω. Το είχα να το πάρω αυτό το πράγμα. Ορίστε, πάρε. Άμε. Ορίστε. Πάει τους τρίτους εσύ. Να το. Κόβεται και με το μαχαίρι. Να το. Άλλο πράγμα. Πω. Αντρέα. Κόψε Και και για ετοιμάζουμε μέσα. Ναι. Πολύ μαλακό. Και ζουμερό έχει παραμείνει. Μπροστά θα το πάει και πριν το ψήσιμο στο κοτόπουλο Ναι. και μετά το ψήσιμο. Τέλειο. Κρασάκι λευκό, παγωμένο. Γεια μας. Γεια μας. Στην υγεία σας παιδιά. Στην υγεία σας. Γεια σας παιδιά. Καλά ψησίματα, να περνάτε καλά πάντα. Και με καλή παρέα.